Λοιπόν, επιστρέψαμε εδώ κυρίες και κύριοι μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Όλα on camera, ζωντανή εκπομπή από το Center TV για όλη την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Από Δευτέρα μέχρι και Παρασκευή, από τις 3 μέχρι και τις 4.30 είμαστε κοντά σας. Λοιπόν, πέρασε το πρώτο μισάωρο της εκπομπής πάρα πολύ γρήγορα και περνάμε στο επόμενό μας θέμα. Θέλω να σας πω το εξής. Έχουμε κάποια τηλεφωνική γραμμή να την πάρουμε πολύ σύντομα. Ποιος κύριος ή κυρία βρίσκεται στον αέρα? Καλησπέρα, Άγγελε. Καλησπέρα. Ήθελα να αναφερθώ στο θέμα του, δεν σας πρόλαβα βέβαια, στο θέμα του πάρκου για τα σκυλιά. Δεν το βρίσκω σωστό σαν πολίτης. Είμαι φιλόζωος, διότι έξω από την είσοδο του πάρκου, στην κάθε είσοδο, απαγορεύονται οι σκύλοι. Έτσι. Πώς θα πάει στην είσοδο του πάρκου των σκύλων ο σκύλος? Θα περάσει μέσα από το πάρκο. Δηλαδή νομοθετούμε και παρανομούμε ταυτόχρονα. Πρώτον. Δεύτερον, τα κυκλειδώματα του πάρκου αυτά, της παγκόσμιας πρωτοτυπίας, γιατί δεν πιστεύω να είναι σε άλλη ευρωπαϊκή χώρα τέτοιο πράγμα, τα κυκλειδώματα είναι χαμηλά και τα σκυλιά μεσαίου μεγέθους τα πηδάνε και καταλαμβάνουν το χώρο του πάρκου των παιδιών. Άρα δεν υπάρχει ασφάλεια. Οι εικόνες που είδαμε πριν από λίγες μέρες, τα παιδάκια που παίζαν γύρω και χαζεύαν τα σκυλάκια να τσακώνονται μεταξύ τους γιατί βρεθήκανε κάποια σκυλιά εκεί και αρπαχτήκανε μεταξύ τους και τους ιδιοκτήτες να χωρίζουν τα σκυλιά που τσακώνονται. Δεν είναι κάτι αισθητικό και κάτι όμορφο. Μάλιστα. Αλλά το κυριότερο ήθελα να σε παρακαλέσω για εκείνο που είπες, να το ότι στην Ευρώπη την οποία θέλουμε να μοιάσουμε και να λεγόμαστε Ευρωπαίοι υπάρχουν πορνεία σκύλων. Υπάρχουν χώροι κτηνοβασιών και μην τους δηλώνουμε δηλαδή αυτούς οι οποίοι είναι στο σκοτάδι και θέλουν να βάλουν και εμάς στο σκοτάδι. Με δύο λόγια, φίλε μου καλέ, το πάρκο είναι ωραίο πράγμα, αλλά το πάρκο των σκύλων εκεί ήταν μια, νομίζω κατά την ταπεινή μου γνώμη, η γνώμη ενός φιλόζωου, μια λάθος ενέργεια. Λοιπόν, εγώ δεν θα σχολιάσω τίποτα, σέβομαι όλα αυτά που είπατε. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι από Δευτέρα σίγουρα θα μας απασχολήσει πάρα πολύ το θέμα. Θα κάνουμε μια ολόκληρη εκπομπή για αυτό το θέμα, γιατί βλέπω ότι πήρε διαστάσεις. Σας ευχαριστώ για την παρέμβαση. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, είμαι ένας από τους ανθρώπους που κάθε μήνα περίπου, έτσι άμα κάνω ένα απολυσπισμό, γύρω στα 230 με 240 χιλιόμετρα περπατάω. Κάθε μέρα δηλαδή 7 χιλιόμετρα και κάπου εκεί. Μ' αρέσει ο αθλητισμός και περπατάω καθημερινά. Αλλά όπως σας είπα, γύρω στα 230-240 χιλιόμετρα το μήνα, έτσι έναν υπολογισμό που έχω κάνει. Λοιπόν, 800 χιλιόμετρα όμως από τη μία άκρη της Ελλάδος στην άλλη, για να περπατήσει κανείς, εγώ προσωπικά που αγαπώ το περπάτημα, νομίζω ότι δεν θα το επιχειρούσα για κανέναν ίσως λόγο. Δεν λέμε μεγάλες κουβέντες, γιατί καμιά φορά δεν ξέρετε, ο ανθρώπινος οργανισμός έχει τέτοιες δυνάμεις που δεν το ρωτάει. Αλλά τώρα έτσι σκεπτόμενος πρόχειρα, νομίζω ότι δεν θα έκανε ένα τέτοιο εγχείρημα. Ένα τέτοιο εγχείρημα όμως έκανε ένας άνθρωπος, ο οποίος ξεκίνησε από τη μακρινή Σπάρτη, από τη Λακωνία, και έφτασε στην Καβάλα για να κάνει τι λέτε? Για να προσκυνήσει, για να τιμήσει σαν φόρο τιμής σε αυτούς που έπεσαν το Σεπτέμβριο του 93 νομίζω, 94, τα παιδιά αυτά τα αδικοχαμένα, τους 10 δασοκομάντος. Τότε θα θυμάστε όλοι εκείνο το τραγικό γεγονός που συγκλώνησε όχι μόνο βέβαια την Καβάλα, αλλά και ολόκληρη την Ελλάδα, και για να μην φανώ υπερβολικός, θα πω εγώ και ολόκληρο τον κόσμο, γιατί ήταν μια είδηση παγκόσμια που έγινε γνωστή. Ο Γιώργος Βασίλαρος λοιπόν, δασοκομάντος και αυτός, από εκεί από τη Σπάρτη, το θέμα αυτό από τότε που έγινε αυτό το τραγικό δυστύχημα, το είχε έτσι μέσα του και ήθελε να κάνει αυτά τα χιλιόμετρα, περπατώντας παρακαλώ, 800 ολόκληρα χιλιόμετρα, να έρθει εδώ στην Καβάλα για να τιμήσει αυτά τα παλικάρια που έπεσαν τόσο άδικα την εποχή εκείνη, την χρονιά εκείνη.
Το θυμόμαστε όλοι εκείνο το τραγικό δυστύχημα. Εγώ προσωπικά το έζησα πάρα πολύ καλά στο πετσί μου, γιατί έτυχε να καλύπτω τα ρεπορτάζ εκεί σαν ανταποκριτής το Αντένα και τα έχω ζήσει πάρα πολύ. Καλωσορίζω λοιπόν τον Γιώργο τον Βασίλαρο, εδώ στο στούντιο του Center TV και στην εκπομπή Όλα Κάμερα, στην όμορφη πόλη της Καβάλας. Στην πανέμορφη πόλη της Καβάλας. Στην πανέμορφη πόλη της Καβάλας. Πανέμορφη πόλη της Καβάλας. Από την Σπάρτη με μια μεγάλη ιστορία. Από το νομό Λακωνίας, από την πόλη της Σπάρτης, με βαριά αρχαία ιστορία. Με βαριά αρχαία ιστορία. Βαριά. Και βεβαίως να μην ξεχάσω να πω ότι κοντά μας είναι και ο Πάρης ο Ατζαμιδάκης, ο οποίος ήταν ένα από τα παιδιά τότε που βρισκόταν εκεί στη μάχη της φωτιάς, εκείνης της φωτιάς. Απλά δεν έτυχε να είναι εκεί την ημέρα εκείνη, την ώρα εκείνη, είχε αλλάξει βάρδια. Θα μας τα πει όμως ο ίδιος περισσότερο. Ο Πάρης ο Ατζαμιδάκης, ο οποίος είναι καβαλιώτης, το γνωρίζετε όλοι, έχει κάνει έναν πολύ μεγάλο αγώνα για να είναι στην πυροσβεστική υπηρεσία. Αλλά θα μου επιτρέψετε, δεν ξέρω, έχουμε τηλέφωνο, Βαγγέλη? Όχι, δεν έχουμε τηλέφωνο και θα σε παρακαλέσω να μην έχουμε άλλο τηλέφωνο μέχρι να ολοκληρώσουμε τα παιδιά. Γιώργο, τι ήταν αυτό αλήθεια που έτσι σε έκανε να κάνεις αυτό το εγχείρημα, 800 ολόκληρα χιλιόμετρα, να τα ξεκινήσεις, να πάρεις αυτήν την απόφαση μαζί με έναν καλό σου φίλο, ναι, τον Νίκο τον Μπακί, ο οποίος και αυτός βρίσκεται εδώ στην Καβάλα. Είναι και αυτός κοντά. Όπως προείπα, αυτό που με έκανε να περπατήσω αυτά τα χιλιόμετρα ήταν ο άδικος χαμός αυτών των συναδέλφων μου. Γιατί εγώ είχα την τύχη και την τιμή να ήμουν από τους πρώτους δασοκομάντος της Ελλάδος το 1993. Οπότε, κατά συνέπεια, όταν το 1994 έμαθα για αυτό το τραγικό γεγονός, καταλαβαίνετε ότι πρώτον δεν μπορούσα να έρθω στην Καβάλα για να παραστώ στις νεκρόσιμες ακολουθίες, αλλά από εκείνη την ημέρα και μετά, ως άνθρωπος και ως καταδρομέας, γιατί οι πιο πολλοί ήμασταν καταδρομείς, εδώ και 20 χρόνια με έκαιγε μέσα μου αυτή η αδικία, και όταν έβλεπα από το 1994 μέχρι σήμερα να καίγονται δάση, να χάνονται ανθρώπινες ζωές, να κατασπαταλούνται εκατομμύρια σε μεθόδους οι οποίες είναι αναποτελεσματικές, και να μην προσπαθούν να ανασυγκροτήσουν τις ομάδες αυτές των απλών παιδιών, γιατί είμαστε απλοί άνθρωποι, δεν ήμασταν κάτι, απλά είχαμε παιδίσει ειδικές δυνάμεις, είχαμε άλλο φρόνημα, άλλο ήθος. Οπότε, εδώ και 2 χρόνια, μετά από ένα βίντεο που είδα εντελώς τυχαία στο διαδίκτυο, και σε αυτό, και μου επιτρέπετε να μιλήσω και με ονόματα, και αυτό οφείλεται στον Τάσο τον Καντρατζή, ένα υπέροχο παιδί που γνώρισα μόλις τώρα, πριν 2 μέρες, που είναι στη διασωστική ομάδα Καβάλας, ανάρτησε κάποια βιντεάκια με όλα αυτά τα στοιχεία που υπήρχαν μαζί με τον Παρασκευά, μέσα από τις βιντεοκάμερες των παιδιών που βρεθήκανε, και όλη την ιστορία πώς δούσαν οι δασοκομάδος. Όταν το είδα αυτό στη Σπάρτη, πριν 2 χρόνια περίπου, κλονίστηκα. Έχασα τη γη κάτω από τα πόδια. Λέω, δεν είναι δυνατόν μετά από 20 χρόνια κάποιοι άνθρωποι να προσπαθούν να βαδίσουν πάνω σε αυτό. Εγώ τι πρέπει να κάνω? Εγώ πρέπει να τσαλωθώ, που λέμε κι εμείς, με δύναμη, και να πάω με τα πόδια να προσκυνήσω. Ξεκίνησες λοιπόν από τη Σπάρτη πότε, Γιώργο? Ξεκίνησα πριν ακριβώς 3 εβδομάδες, περίπου 29 Ιουνίου, ημέρα Κυριακή, μέσα σχεδόν από τη Σπάρτη, ακολουθώντας το Διεθνές Μονοπάτι Ε4, όπου δυστυχώς βέβαια το βρήκα σε πάρα πολλά σημεία κλειστό από εγκατάλειψη ανθρώπινη. Δεν υπήρχε σηματοδοσία, πριμνά πεσμένα δέντρα, υψηλή βλάστηση, δεν περπατούνται και τα ελληνικά βουνά. Οπότε μετά από φοβερές δυσκολίες, αφού πέρασα την Πελοπόννησο, από τη Στερέλλαδα και μετά, εργάστηκα μαζί με τον Νίκο ώστε να φτιάχνουμε καινούργια δρομολόγια. Αγοράζοντας ένα τσεκούρι από τη Λαμία, μεγάλο, υλοτόμησης, και ανεβαίνοντας πλέον στα 2.000 υψόμετρο σε αλπική ζώνη, ώστε να αγναντεύουμε βάσει χάρτη και πυξίδας πού θα πάμε. Και έτσι δρασκελούσαμε τα βουνά το ένα πίσω από το άλλο. Βέβαια, περπατήσαμε και με βροχή, περπατήσαμε και στο σκοτάδι, βρήκαμε φιλοξενία, αλλά βρήκαμε και υπέροχη φιλοξενία. Βρήκαμε συμπαραστάτες σε αυτόν τον αγώνα. Δηλαδή, άνθρωποι που το ακούσανε χωρίς να ξέρουν ποιοι ήταν δασοκομάδος. Μας χτυπήσαν στην πλάτη, μας δώσαν το τηλέφωνό τους, παιδιά, φεύγετε και ό,τι χρειαστείτε, εμείς είμαστε εδώ. Και έτσι το παλέψαμε. Και να που φτάσαμε. Σήμερα, σου είπα και νωρίτερα ότι έχω ξεχάσει ότι έχω περπατήσει 800. Δεν ισχύει για μένα, το περπάτησα τέλος. Αλλά σήμερα είμαι πολύ βαθύτερα συγκινημένος, γιατί έφτασα στο μνημείο, έφτασα στο χώρο που στρατοπεδεύαν τα παιδιά, είδα το λιόμενο. Βέβαια,
σε μια κατάσταση πολύ άθλια, η οποία θα μπορούσε να ήταν λίγο καλύτερη, να έχει και κάποια πράγματα ο δασοκομάντος μέσα, κάποιοι να βλέπουν πώς φεύγαν αυτά τα παιδιά. Είδα το μνημείο, το προσκύνησα, το πρώτο μνημείο, την Κυριακή θα πάμε στον τόπο του συμβάντος, αλλά είχα μια πρόσκληση από το διοικητή της ΜΑΕΔΗ, η οποία ΜΑΕΔΗ, αν γνωρίζετε, 359, Μοίρα, εδρεύει στο αεροδρόμιο Μέγας Αλέξανδρος δίπλα. Και είναι για μας οι συνεχιστές μας, είναι αυτοί που πετάνε με αυτά τα αεροπλάνα, τα πετζεντέλ όπως λέμε, και περνάνε πάνω από τα κεφάλια μας και μας ρίχνουν νερό, γιατί είμαστε και εθελοντές πυροσβέστες. Ο Παρασκευάς είναι επαγγελματίας, εγώ είμαι εθελοντής πυροσβέστης. Δεν κατάφερα να μπω στο πυροσβεστικό σώμα, αν και ήταν το όνειρό μου. Εγώ μετά από 20 χρόνια. Τέλος πάντων, και είχα μια πρόσκληση και πήγα σε αυτή τη μοίρα πριν έρθω εδώ σε εσάς και ειλικρινά η φιλοξενία και οι συγκινητικές στιγμές που περάσανε μου σβήσανε το δρομολόγιο αυτό. Και καθώς λοιπόν κάποιος μηχανικός εδάφος μου λέει: καλά, πώς κομμάτι μου λέει το κάνεις αυτό. Του λέω: οι παππούδες μου, του λέω, όλοι φύγαν από τη Μικρά Ασία σφαγμένοι. Κατατρεγμένοι, χωρίς παπούτσια, χωρίς τίποτα. Και περάσανε στην Ελλάδα και μεγαλουργήσανε. Με χιλιάδες εμπόδια. Με χιλιάδες εμπόδια. Βρήκαν ένα πόλεμο το 40 μετά. Ξαναναστηθήκανε. Και δεν θα μπορέσω εγώ. Μάλιστα. Με μια φόρμα, με ένα ζευγάρι καλά παπούτσια, με ένα σακίδιο, φορτωμένος με 40 κιλά περίπου μέσο όρο, αλλά θεωρώ ότι δεν πρέπει να καθόμαστε σε ένα τραπέζι με το κεφάλι σκυφτό και να μυρολογούμε η κρίση, δεν μπορώ να περπατήσω, δεν μπορώ να περπατήσω, βαριέσαι, δεν γίνεται. Κι όμως να το. Φτάσαμε και πιστέψτε με ειλικρινά, δεν νιώθω καμία κούραση. Νιώθω μόνο ψυχική φόρτιση, γιατί ανταμώνω τον Παρασκευά που υπηρετήσαμε το 1988 παρέα στη Δευτέρα με Αλεξοριστών, στο δεύτερο λογογό, στον τρίτο ο Παρασκευάς. Βρίσκω τα παιδιά της εθελοντικής ομάδας Καβάλας, τη λέσχη καταδρομέων, βρίσκω παιδιά δηλαδή που είναι σαν αδέρφια. Οπότε ξέχασα τα 800 χιλιόμετρα, δεν υπάρχουν για μένα πλέον. Θα το ξανά έκανα με μεγάλη ευχαρίστηση και ακόμα για ιερό σκοπό πολύ περισσότερο. Ο άνθρωπος είναι θηρίο. Γεμάτες δηλαδή οι στιγμές σου εδώ από τη στιγμή που πάτησες στο πόδι σου. Εδώ στην Καβάλα πλέον, ναι, γιατί την Καβάλα, γιατί είπανε πανέμορφη. Την Καβάλα την γνωρίζω από χρόνια πριν, πάρα πολλά χρόνια πριν, από το 89 την γνωρίζω την Καβάλα. Η πρώτη μου γυναίκα είναι από το Φρύνιο Καβάλας. Μάλιστα. Αγαπώ αυτόν τον τόπο. Και εκτός αυτού, στην Βόρεια Εύβοια που είναι η καταγωγή της μητέρας μου, στη Λίμνη Ευβοίας, αν γνωρίζετε, η Λίμνη Ευβοίας είναι η μικρογραφία της Καβάλας. Είναι η μικρογραφία της Καβάλας. Οπότε τα παιδικά μου χρόνια, μισά στην Αθήνα, μισά στη Βόρεια Εύβοια, είχαν μια μικρογραφία της Καβάλας. Μετέπειτα το 89 που ήρθα εδώ σαν γαμπρός, ερχόμουν στην πόλη σας από το Φρύνιο και για ψώνια και για όλα αυτά τα υπέροχα έργα και δομή που έχει η Καβάλα. Οπότε με συνδέουν και άλλοι θεσμοί. Εκτός αυτού όμως με συνδέει το γεγονός ότι εδώ υπάρχουν καταδρομείς, εθελοντές, παιδιά που σκύψανε πάνω σε αυτό το θέμα και εμένα ήταν ένα κομμάτι από τη ζωή μου. Οπότε όλα αυτά τα παιδιά είναι πλέον κομμάτι μου. Είναι... Πάρη, αυτός ο ερχομός εδώ του Γιώργου σίγουρα δεν έχεις ξεχάσει ποτέ και πώς είναι δυνατόν να ξεχάσεις, αλλά ο ερχομός του Γιώργου φαντάζομαι ότι σου ξαναζωντάνεψε μνήμες πολύ πιο έντονες, γιατί καμιά φορά οι καθημερινές υποχρεώσεις, η ζωή τα φέρνει έτσι κτλ, που ίσως να τις χλωμιάζει λίγο τις στιγμές, όχι να τις ξεχνάς, απλά να τις σκοτεινιάζει. Σου φέρανε στιγμές από εκείνη την ημέρα, από εκείνο το γεγονός, έτσι. Εγώ καλός ή κακός για κάποιους κατέστρεψα ακόμα και την προσωπική μου ζωή για να αναδείξω το δίκαιο που αφορούσε την πτώση του ελικοπτέρου της αεροπορίας στρατού του 1994. Μέχρι τώρα, μέχρι 20 χρόνια τώρα, συνεχώς προσπαθούσα να αναδείξω το θέμα για να μην ξεχαστεί. Να μην ξεχάσουν τους ήρωες πραγματικά για μένα και έκανα έναν αγώνα να δικαιώσω και εμένα προσωπικά αλλά και αυτούς που πεθάνανε γιατί φύγανε άδικα. Ο ερχομός του συναδέλφου μου με συγκλώνησε, Άγγελε. Πραγματικά, όχι μόνο γιατί είναι καταδρομέας και δασοκομάντος, αλλά γιατί ήταν και σειρά μου, πηδούσαμε μαζί από ελικόπτερα, από αεροπλάνα. Εγώ αφιέρωσα τη ζωή μου όχι μόνο για να προασπίσω το δίκαιο, αλλά και για να ασχολούμαι όλα αυτά τα χρόνια, βγάζοντας διάφορα σχολεία, επειδή αυτή ήταν η καψούρα μου. Καταδύσεις, ορειβασία, δασοπυρόσβεση, ήμουνα πάντα στις επάλξεις, με λεφτά και με χωρίς λεφτά.
Δεν μετανιώνω γιατί έχω κάνει. Απλά πιστεύω ότι αυτές οι στιγμές είναι μοναδικές και δεν πληρώνονται με τίποτα. Δηλαδή αυτό που έκανε ο συνάδελφός μου θα με έχει σημαδέψει για ολόκληρη τη ζωή μου, εμένα προσωπικά. Θα το θυμάμαι και θα το σκέφτομαι σαν μια πολύ όμορφη ανάμνηση, η οποία θα τη διηγούμε όχι σαν παραμύθι, αλλά σαν μια αληθινή ιστορία, η οποία είναι γεγονός. Ξέρεις ότι μόνο ένας καταδρομέας που διακατέχεται από φρόνημα και από πνεύμα έχει τη δύναμη να κάνει αυτό το πράγμα. Δεν είναι μόνο η φυσική κατάσταση. Το να πηδήξω εγώ από το αεροσκάφος νύχτα, από τα 2.000 μέτρα, νομίζεις ότι είναι θέμα φυσικής κατάστασης? Όχι. Τεχνικής. Είναι θέμα τεχνικής, είναι ψυχοσύνθεσης, είναι θέμα από τι διακατέχεσαι. Μέσα σε 6 μήνες στις καταδρομές, εδώ ήταν ο συνάδελφός μου, εδώ θα μπαίνα εγώ μπροστά στη σφαίρα. Αυτό ποιος μπορεί να το κάνει? Μέσα σε 6 μήνες δεθήκαμε και όταν απολυθήκαμε συνέβαινε το οτιδήποτε, θερμό επεισόδιο, δεν θα έφευγα από τη μάχη αν δεν έπαιρνα νεκρό ή ζωντανό το φίλο μου και συνυπηρετούντα μου από τη μάχη. Από εκεί ξεκίνησε όλο αυτό. Και μετά μοιράστηκε σαν δασοκομάντος. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι ευχαριστώ τον Θεό που έφερε η γη αυτόν τον άνθρωπο να βγάλει ένα τόσο δύσκολο έργο και εγώ προσωπικά θα το θυμάμαι αυτό μέχρι να πεθάνω. Εγώ να προσθέσω, αγαπητέ Γιώργο, ότι για μας, για την Καβάλα γενικότερα, για μένα προσωπικά, μπορεί να μην εκπροσωπώ όλους, αλλά για μένα προσωπικά, ειλικρινά, νιώθω μεγάλη τιμή που σε έχω κοντά μου, που σε έχω αυτή τη στιγμή στην εκπομπή και νιώθω τιμή γιατί ένας άνθρωπος από την πόλη αυτή της Σπάρτης που έχει τόσο μεγάλη ιστορία, αρχαία ιστορία, ήρθε εδώ για να τιμήσει αυτά τα παιδιά, για να τιμήσει την Καβάλα γενικότερα και να αισθανθούμε μαζί με σένα και εμείς αυτή την περηφάνεια που έχει και η δική σου πόλη αλλά και η Καβάλα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που έκανες αυτό το ταξίδι, που είσαι εδώ, ελπίζω να περάσεις τις καλύτερες στιγμές. Απλά ο χρόνος μας είναι περιορισμένος από αυτήν την εκπομπή. Ξέρω όμως ότι είστε καλεσμένοι σε μια ολόκληρη εκπομπή και εκεί θα έχετε να πείτε πολύ περισσότερα πράγματα. Και εσύ και ο Πάρης και ο συνάδελφος που ήρθε από ο φίλος που ήρθε από ο Νίκος. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Και αυτό που είπε ο Πάρης προηγουμένως, ότι έδωσε έναν αγώνα 20 χρόνια τώρα, κανείς δεν μπορεί να το αμφισβητήσει. Εμείς οι δημοσιογράφοι το ξέρουμε πολύ καλά άλλωστε. Γιατί καθημερινά το βλέπαμε να αγωνίζεται και να προσπαθεί να μην σβήσει η μνήμη αυτών των παιδιών. Όχι. Εγώ το απαγορεύω στον εαυτό μου και θα το απαγορεύσω και στην οικογένειά μου. Ό,τι και αν πάθω εγώ, το είχα ξαναπεί και στους δικούς μου, στο γιο μου και στην κόρη μου, ότι αν πάθω το οτιδήποτε, σε εκείνο το κουτί μέσα υπάρχουν μνήμες. Θα το ανοίγετε κάθε χρόνο. Θα σας δώσω ευχή και κατάρα αν το ξεχάσετε. Μην ξεχάσετε ποτέ. Δόξα τω Θεώ όμως μέχρι σήμερα, χωρίς καμία ζημιά, όπως είπε και η σειρά μου, φτάσαμε στην υπέροχη πόλη σας. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ, γιατί στο κάτω-κάτω για μένα τα χιλιόμετρα τελειώσανε. Τώρα είναι αυτή η ανθρώπινη επαφή. Έτσι. Τώρα που θα σφίξουμε το χέρι και έτσι. Θα ξέρω ότι στην Καβάλα έχω κάποιους ανθρώπους. Και εμείς θα ξέρουμε ότι στη Σπάρτη έχουμε κάποιον άνθρωπο. Είναι ο νόμος. Είναι νόμος. Εγώ δηλαδή προσωπικά, αν ποτέ με αξιοποιήσω να κάνω ένα ταξίδι στη Σπάρτη, θα έρθω να σε βρω, να είσαι σίγουρος. Θα κεράσω μπουζοπούλα που μου έχει λείψει. Τι είναι αυτό? Είναι χοιρινό, όλο το χοιρινό το ζώο. Εμείς το ψήνουμε με το δέρμα. Είναι ξυρισμένο που λέμε από την τρίχα. Αλλά μετά όμως θα πρέπει να κάνουμε ορειβασία για να φύγουν τα κιλά, εσύ Γιώργο. Μετά κάτι θα κάνουμε. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ήταν ο φίλος ο Γιώργος, ο Βασίλαρος, ο οποίος μας ήρθε από τη Σπάρτη περπατώντας 800 ολόκληρα χιλιόμετρα για να φτάσει εδώ και να τιμήσει τους συναδέλφους του δασοκομάντος που χάσανε τόσο άδικα τη ζωή τους πριν από 20 περίπου χρόνια σε εκείνο το τραγικό δυστύχημα επιβαίνοντας στο ελικόπτερο Huey και χάσαν τη ζωή τους και ήρθε εδώ για να τιμήσει αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, διαφημιστικό διάλειμμα και σε πολύ λίγο και πάλι μαζί.